Το πρόγραμμα Power Director μας βοηθάει να φτιάξουμε βίντεο. Πηγαίνουμε αρχικά στο Edit, ώστε να μας εμφανίσει όλα τα απαραίτητα εργαλεία για να δημιουργήσουμε το βίντεό μας. Στο κάτω μέρος βλέπουμε το timeline, τη διάρκεια του χρόνου, όπου μπορώ να την συμπτύξω ή να την μεγαλώσω. Το πρώτο από τα κουμπιά είναι η βιβλιοθήκη, όπου μπορώ να εισάγω κάποια εικόνα στη ροή του χρόνου και βλέπω ότι κάθε εικόνα που έχω εισάγει τικάρεται, επιλέγεται δηλαδή, μου δείχνει ότι την έχω εισάγει στο project για να μπει στο βίντεο. Το δεύτερο κουμπί βάζει διάφορα εφέ πάνω στις εικόνες που έχω εισάγει. Π.χ. το zoom in, αν το βάλω σε αυτή τη δεύτερη εικόνα θα δω ότι την κάνει πιο ζουμαριστή. Εδώ έχει διάφορα αντικείμενα που μπορώ να εισάγω και πάλι διάφορα εφέ για αντικείμενα που μπορώ να εισάγω. Κείμενο, μπορώ να βάλω κείμενο στο βίντεο μου. Παράδειγμα, βάζω ένα απλό κείμενο να παρουσιάζεται μαζί με τις εικόνες, το βλέπω εδώ πέρα, το βάζω σε ξεχωριστό επίπεδο και με διπλό κλικ το ανοίγω για να το επεξεργαστώ και γράφω κάποιο κείμενο που θέλω. Π.χ. δοκιμή. Μπορώ από εδώ πέρα να το μεγαλώσω, αφού το επιλέξω, να του αλλάξω θέση και να του βάλω ένα εφέ εισόδου και ένα εφέ εξόδου. Αποθηκεύω τις αλλαγές, κάνω κλικ κάπου έξω, να μην είναι επιλεγμένο κάποιο όπως τώρα. Κάνω κλικ κάπου έξω, βάζω στην αρχή του χρόνου και πατώντας play βλέπω ότι κάποια στιγμή μπήκε το κείμενό μου. Μπορώ, επιλέγοντας το συγκεκριμένο κείμενο, να πάω στις άκρες και να το μικρύνω, μικρύνω τη διάρκεια, οπότε θα παίξει πιο γρήγορα. Σε γενικές γραμμές δηλαδή, έχω στόχο να πάω στη βιβλιοθήκη, να προσθέσω κάποιες εικόνες που θέλω, έστω ότι τώρα έχω προσθέσει αυτές εδώ. Τις εικόνες τις προσθέτω με σύστημα από τον υπολογιστή μου και να τις βάλω έπειτα να τις βάλω στο timeline. Βλέπω ότι συγκεκριμένα πάρει και από εικόνες, μπορώ να εισάγω και κάποια κομμάτια βίντεο στο βίντεο μου το τελικό που θέλω να φτιάξω και αυτό το βίντεο μπορώ πάλι να το κόψω εκεί που θέλω. Επίσης ένα εύκολο και χρήσιμο κουμπί είναι αυτό που στην ουσία βάζει μεταβάσεις ανάμεσα σε δύο εικόνες ή βίντεο. Το παίρνω αυτό που θέλω, το εφέ μετάβαση, και το σέρνω ανάμεσα σε δύο στοιχεία. Μπορώ να αυξήσω το timeline για να δω καλύτερα τι συμβαίνει εδώ πέρα και συγκεκριμένα τη μετάβαση αυτήν θέλω να την τρυποποιήσω και να την κάνω cross, να είναι ανάμεσα στα δύο αυτά αντικείμενα. Και βλέπω ότι έχει παίξει έτσι το εφέ. Ή μπορώ να την αντικαταστήσω αν σύρω μια άλλη πάνω της. Με παρόμοιο τρόπο μπορώ να εισάγω και μια μουσική γενικά στο project μου. Μειώνω τη διάρκεια του χρόνου, ξαναπάω στη βιβλιοθήκη και σέρνω ας πούμε από τη μουσική μου. Σέρνω από τη μουσική μου ένα τυχαίο τραγούδι, το βάζω μέσα πρώτα στη βιβλιοθήκη και έπειτα το εισάγω κάπου στο timeline, στη διάρκεια του χρόνου του project. Μπορώ μάλιστα να βάλω ένα σημείο έξτρα στην μουσική και να το κάνω να μπαίνει με είσοδο, να μπαίνει σιγά σιγά. Αν δεν μου κάνει αυτό το τραγούδι, το διαγράφω και μπορώ να εισάγω κάποιο άλλο τραγούδι. Γενικά ανακεφαλαιώνοντας, έχουμε το βασικό κουμπί που είναι η βιβλιοθήκη, που δείχνει ποιες εικόνες, ήχους ή βίντεο έχω και θέλω να συμπεριλάβω στο βίντεό μου. Κάποιο εφέ μπορώ να βάλω σε κάθε μία από αυτές τις εικόνες. Π.χ. ας πούμε, αν βάλω αυτό εδώ, θα το κάνει κάπως έτσι. Κάποιο κείμενο, το οποίο καλό είναι να το εισάγω σε έξτρα, σε άλλο επίπεδο, με διπλό κλικ να το τροποποιώ, να του αλλάζω το περιεχόμενο, το μέγεθος και εν τέλει να ορίζω ακριβώς που θέλω να μπει και τι διάρκεια
να έχει και κάποια εφέ μετάβασης ανάμεσα στις εικόνες. Αφού τελειώσω και βάλω τα εφέ μετάβασης, πάω στην καρτέλα Produce και παράγω το βίντεό μου. Παράδειγμα, σε MPEG 2 σε μια ανάλυση 1280x720. Μου λέει το τελικό τιμή για το στάχι και πού θα εξαχθεί. Μπορώ να βάλω π.χ. να εξαχθεί στην επιφάνεια εργασίας. OK. Πατάω Start και ξεκινάει να παράγεται το τελικό βίντεο. Μετά από λίγο θα είναι έτοιμο το βίντεο μου.